Καλησπέρα από το ιατρικό site Joyceland. Με αφορμή την Παγκόσμια ημέρα Σακχαρώδη Διαβήτη, βρισκόμαστε στον Όμιλο Ιατρικού Αθηνών να μιλήσουμε με την ενδοκρινολόγο διαβητολόγο κυρία Ρεβέκα Γιφτάκη να μας πει περαιτέρω για αναλυτικά για το τι είναι ο διαβήτης, ποιοι είναι οι τύποι του. Να την καλωσορίσουμε λοιπόν. Καλώς σας βρήκα και πάλι. Καλησπέρα, χαίρομαι πάρα πολύ που σας συναντώ ξανά. Και εγώ. Πάμε λιγάκι να μας πείτε αρχικά για τους τύπους του διαβήτη, αν τα έχω διαβάσει σωστά, μιλάμε για τον τύπο 1 και τον τύπο 2 και ποιες είναι οι διαφορές τους. Σωστά, αυτοί είναι οι δύο βασικοί τύποι διαβήτη. Γενικά με τον όρο διαβήτη εννοούμε όταν τα επίπεδα ζαχάρου στο αίμα είναι αυξημένα πάνω από το φυσιολογικό, γεγονός που δημιουργεί πρόβλημα τόσο για την υγεία μας άμεσα, αν είναι πολύ ψηλά τα επίπεδα φτάνουν να είναι και απειλητικά για τη ζωή, όσο και μακροχρόνια με επιπλοκές. Αυτό οφείλεται στην ανεπάρκεια της ινσουλίνης να αντιμετωπίσει το ζάχαρο το οποίο προσλαμβάνουμε με την τροφή μας. Οι βασικοί τύποι του διαβήτη είναι οι δύο. Είναι ο διαβήτης τύπου 1, που είναι μια αυτοάνωση κατάσταση, όπου εκεί έχουμε μια πλήρη έλλειψη της ινσουλίνης, ή σχεδόν πλήρη έλλειψη, διότι ο οργανισμός ο ίδιος λειτουργεί ενάντια στο πάγκρεας και στα κύτταρα που παράγουν ινσουλίνη. Συνήθως εμφανίζεται σε μικρές ηλικίες και δεν έχουμε κάτι για να μπορέσουμε να το προλάβουμε, δεν έχουμε προληπτικά μέτρα. Βέβαια έχουμε τρομερές εξελίξεις στην αντιμετώπιση του. Και είναι και ο διαβήτης τύπου 2, ο οποίος είναι ο πιο συνήθις τύπος διαβήτη, ο οποίος σχετίζεται με την παχυσαρκία και με άλλους παράγοντες κινδύνου, εκδηλώνεται σε πιο μεγάλες ηλικίες, αν και τα τελευταία χρόνια έχει αυξηθεί πολύ η επίπτωσή του και στους εφήβους, στα παιδιά και στους εφήβους, κάτι που συνδυάζεται με την παράλληλη αύξηση της παχυσαρκίας σε αυτές τις ηλικίες, ο οποίος οφείλεται κατά κύριο λόγο στην αντίσταση που παρουσιάζουν οι ιστοί λόγω της συσσόρευσης λίπους και άλλων παραγόντων στην δράση της ινσουλίνης, αναγκάζοντας το πάγκρεας να παράγει μεγαλύτερες ποσότητες ινσουλίνης, οπότε σιγά σιγά προοδευτικά εξαντλούνται τα κύτταρα του παγκρέατος στο να παράγουν ινσουλίνη και καταλήγουμε πάλι στο αποτέλεσμα της ανεπάρκειας ινσουλίνης. Καλύψατε λίγο και την επόμενη ερώτησή μου. Στην ουσία ήθελα να ρωτήσω σε ποιες ηλικίες εμφανίζονται αυτοί οι τύποι, οπότε λίγο αν θέλετε πιο συγκεκριμένα να μας πείτε, είπαμε ο τύπου 1. Ο τύπου 1 εμφανίζεται κυρίως σε νεαρές ηλικίες, στα μικρά παιδιά και είναι αυτός που παλιά λεγόταν παιδικός διαβήτης, είναι ανικού τύπου διαβήτης. Βέβαια έχει παρατηρηθεί τελευταία ότι μπορεί να εκδηλωθεί και σε μεγαλύτερες ηλικίες και κάτι το οποίο πια μπορούμε να το διαπιστώνουμε πιο εύκολα και με τις εξετάσεις που διαθέτουμε και ίσως αυτό έχει συμβάλει και στη διάγνωσή του και στις μεγαλύτερες ηλικίες. Είπαμε ότι τύπου 1 είναι μια αυτοάνωση κατάσταση για την οποία δεν μπορούμε να την προλάβουμε. Για κάποιο λόγο είναι προγραμματισμένος ο οργανισμός, τα κύτταρα του οργανισμού να λειτουργήσουν ενάντια στα κύτταρα του παγκρέατος. Υπάρχουν διάφορες μελέτες για πράγματα τα οποία για καταστάσεις που μπορεί να πυροδοτήσουν αυτή την αυτοανοσία, αλλά είναι κάτι που το έχουμε γραμμένο στο DNA μας και δεν μπορούμε να κάνουμε κάτι γι' αυτό. Και είναι ο τύπου 2 διαβήτης, ο οποίος είναι κατά κύριο λόγο και lifestyle νόσος, οπότε γι' αυτό πηγαίνει παράλληλα και με την παχυσαρκία και αυξάνεται η επίπτωσή του και εκδηλώνεται επειδή είναι μια προοδευτική νόσος που βασίζεται στην σταδιακή εξάντληση των κυττάρων του παγκρέατος, εκδηλώνεται σε μεγαλύτερες ηλικίες και λέγεται ο διαβήτης των ενηλίκων. Άρα στην ουσία αυτός ο διαβήτης τύπου 2, όπως τον είπατε και εσείς πολύ ωραία, αυτό το lifestyle, είναι σε ποιες περιπτώσεις, δηλαδή ποιες είναι οι πιθανότητες που μπορεί κάποιος να νοσήσει, ίσως να το πω έτσι. Υπάρχουν κάποιοι παράγοντες κινδύνου που μας κάνουν να είμαστε πιο alert στο να διαπιστώσουμε την νόσο πιο νωρίς. Παράγοντες κινδύνου είναι ας πούμε το οικογενειακό ιστορικό. Άτομα τα οποία έχουν στην οικογένειά τους γονείς, θείους, συγγενείς πρώτου βαθμού που να έχουν αναπτύξει διαβήτη τύπου 2, έχουν αυξημένες πιθανότητες και αυτοί να αναπτύξουν διαβήτη τύπου 2. Γιατί είναι κάτι, έχουν φανεί γονίδια τα οποία σχετίζονται με την κληρονομικότητα. Ο διαβήτης τύπου 2 μάλιστα έχει φανεί να έχει πιο αυξημένη συσχέτιση με την κληρονομικότητα σε σχέση με τον ιανικό διαβήτη, το διαβήτη τύπου 1. Επίσης, γυναίκες ή κορίτσια τα οποία έχουν το σύνδρομο των πολικυστικών οθικών, που είναι και αυτό ένα σύνδρομο που βασίζεται στην ινσουλιναντίσταση και αυτές έχουν έναν αυξημένο κίνδυνο σε σχέση με άλλες γυναίκες να αναπτύξουν διαβήτη τύπου 2. Γενικά όλοι οι άνθρωποι άνω των 45 ετών θα πρέπει να ελέγχονται για διαβήτη τύπου 2 γιατί αυξάνει με την πρόοδο της ηλικίας η επίπτωσή του. Άνθρωποι οι οποίοι είναι υπέρβαροι, έχουν κοιλιακό λίπος, έχουν αυξημένο κίνδυνο. Άνθρωποι που καπνίζουν έχουν αυξημένο
αυξημένο κίνδυνο. Γυναίκες που έχουν γεννήσει παιδιά που είναι πάνω από 4 κιλά το βάρος γέννησής τους, έχει συσχετιστεί να έχουν αυξημένο κίνδυνο να αναπτύξουν διαβήτη τύπου 2 στην πρόοδο της ζωής τους, όπως και οι γυναίκες που έχουν αναπτύξει διαβήτη κατά την κοίηση, μετά έχουν αυξημένο κίνδυνο να αναπτύξουν διαβήτη τύπου 2 κάποια στιγμή στη ζωή τους. Αυτοί είναι οι βασικοί παράγοντες, γενικά η καθιστική ζωή, το lifestyle, το να έχεις μεταβολικό σύνδρομο, δηλαδή να έχεις διαπιστωμένες εξετάσεις με αυξημένα λιπίδια, να έχεις αυξημένη αρτηριακή πίεση. Αυτές είναι καταστάσεις που συσχετίζονται θετικά με το διαβήτη τύπου 2 και αυξάνουν τις πιθανότητες εμφάνισής του. Έχουμε σημάδια, δηλαδή μας δείχνει ότι, για να προφυλακτούμε και λίγο, δηλαδή στην ουσία της πρόληψης θα μας δείξει κάτι ή ξαφνικά θα κάνουμε μια μέρα μια εξέταση και θα μας βγάλει ότι έχουμε διαβήτη? Η βασική πρόληψη εστιάζεται στην αναγνώριση των παραγόντων κινδύνου. Από εκεί και πέρα ο διαβήτης τύπου 2 θα διαλάθει, μάλλον η παθοφυσιολογία του διαδράμει μεγάλο χρονικό διάστημα μέχρι την εκδήλωση συμπτωμάτων. Υπάρχουν όμως κάποια συμπτώματα τα οποία μπορεί να μας κάνουν να πάμε να κάνουμε τις εξετάσεις νωρίτερα. Τέτοια συμπτώματα είναι η έντονη πείνα συνέχεια, η πολύ έντονη δίψα συνέχεια, να πηγαίνουμε πολύ συχνά τουαλέτα γιατί αποβάλλουμε πολλά ούρα λόγω του αυξημένου ζαχάρου που έχουμε στο αίμα, να έχουμε περιόδους που να θολώνει η όρασή μας, να έχουμε το λεγόμενο θάβος όρασης, να έχουμε μεγάλες εναλλαγές στη διάθεσή μας, να είμαστε συνέχεια κουρασμένοι, να ξυπνάμε και να κοιμόμαστε και να ξυπνάμε και να είμαστε κουρασμένοι. Αυτά είναι τα βασικά συμπτώματα, τραύματα τα οποία ανακλίνουν πάρα πολύ δύσκολα, γιατί το αυξημένο ζάχαρο στο αίμα επηρεάζει την επούλωση των τραυμάτων. Γυναίκες που να έχουν συχνά επεισόδια μυκητιάσεων των γεννητικών οργάνων, λόγω του αυξημένου επίπεδου ζαχάρου αναπτύσσονται μύκητες εύκολα στο κολπικό βλενογόνο και κάνουμε κολπίτιδες. Αυτά είναι σημάδια τα οποία μπορούν να μας κινητοποιήσουν για να ελεγχθούμε νωρίτερα, όπως και η ανεξήγητη απώλεια βάρους, το οποίο μπορεί κάποιος να τους χαροποιεί, αλλά άμα είναι ανεξήγητο και δεν οφείλεται σε κάποια προσπάθεια που κάνουμε, τότε θα πρέπει να πάμε να ελεγχθούμε. Άρα έχουμε, εντάξει, δηλαδή έχουμε πράγματα, μας είπατε αρκετά, που δεν είναι καθημερινά, δηλαδή είναι κάτι ιδιαίτερα, που αν τα παρατηρήσουμε πρέπει οπωσδήποτε τουλάχιστον να ψάξουμε να δούμε αν είναι κάτι τέτοιο. Πείτε μου κάτι, από τη στιγμή που κάποιος διαγιγνώσκεται με σακχαρώδη διαβήτη, ποια είναι τα επόμενα βήματα, τι είναι δηλαδή το πρώτο πράγμα που πρέπει να κάνει? Καταρχήν το πρώτο πράγμα που πρέπει να κάνουμε είναι να απευθυνόμαστε στους γιατρούς μας και να παίρνουμε τις συμβουλές των γιατρών μας. Άρα πηγαίνουμε, ελεγχόμαστε, βγαίνουν οι εξετάσεις μας και τα αποτελέσματα μας τα αξιολογεί πάντα ο γιατρός μας. Αυτό είναι το νούμερο 1. Δεν κοιτάμε τι είναι μαύρο και τι δεν είναι μαύρο στα αποτελέσματα και αναλόγως εφησυχαζόμαστε ή όχι. Άρα πηγαίνουμε στο γιατρό μας, μπαίνει η διάγνωση και από εκεί και πέρα έχουμε πάρα πολλά πράγματα που μπορούμε να κάνουμε. Το πρώτο και το κυριότερο είναι η αλλαγή σε κάποιες συνήθειες οι οποίες μας οδήγησαν στην εκδήλωση και του διαβήτη. Εδώ θέλω να σταθώ και να πω ότι η αλλαγή στον τρόπο ζωής μπορεί να κάνει την εκδήλωση του διαβήτη τύπου 2 και να καθυστερήσει, αλλά ακόμα και να υποστραφεί. Δηλαδή, αν χάσουμε βάρος, αν αυξήσουμε την άσκηση και τη δραστηριότητά μας, αν αλλάξουμε τον τρόπο διατροφής μας, μπορούμε να αποφύγουμε ακόμα και τη φαρμακευτική θεραπεία. Βέβαια, στην εποχή μας έχουμε πάρα πολλές φαρμακευτικές επιλογές, απλά το τονίζω αυτό ότι το να ξεκινήσουμε φάρμακα για να βλέπουμε καλές τιμές ζαχάρου στις εξετάσεις μας δεν σημαίνει ότι δεν πρέπει να κάνουμε αλλαγές στον τρόπο ζωής μας. Γιατί είναι αυτό που θα αποφύγει τις μελλοντικές επιπλοκές και γιατί θα μας κάνει να παίρνουμε και λιγότερα φάρμακα και να τα σταματήσουμε κάποια στιγμή. Ακολούθως έχουμε πάρα πολλές θεραπευτικές επιλογές φαρμακοθεραπείας και με χάπια και με τα καινούργια φάρμακα που είναι υποδόρειες ενεσούλες που είναι εβδομαδιαίες και έχουν εξαιρετικά αποτελέσματα. Και πάντα είμαστε μαζί με τον γιατρό μας για να συζητάμε και να παίρνουμε μαζί εξατομικευμένες αποφάσεις για την περίπτωσή μας. Ποιες άλλες εξετάσεις πρέπει να γίνονται και πόσο συχνά? Οι εξετάσεις που μπαίνει η διάγνωση είναι το ζάχαρο νηστείας, η γλυκοζηλιωμένη και άμα χρειαστεί και κρίνει ο γιατρός, η καμπύλη γλυκόζης που είναι μια διοδοκιμασία που λέμε εμείς, δεν είναι ακριβώς εξέταση. Πίνεις συγκεκριμένα γραμμάρια γλυκόζης και μετράνε το ζάχαρο σε συγκεκριμένους χρόνους. Σαν αυτό που κάνουμε και στην εγκυμοσύνη. Ακριβώς, σαν αυτό που κάνουμε στην 26η εβδομάδα της κοίησης. Αυτή τη στιγμή λοιπόν
βγουν τα αποτελέσματα και έχουμε τη διάγνωση, αναλόγως τι θεραπεία θα κάνουμε και πόσο σοβαρή είναι η διάγνωσή μας, ακολουθεί και ο τακτικός έλεγχος. Πάντως, οι άνθρωποι οι οποίοι έχουν παράγοντες κινδύνου και απλά ελέγχονται προληπτικά, πρέπει τουλάχιστον μία φορά το χρόνο να κάνουν γλυκόζη νηστείας και γλυκοζηλιωμένη εξέταση, διότι η γλυκοζηλιωμένη είναι αυτή που θα μας δείξει το μέσο όρο ζαχάρου που είχαμε τους τελευταίους 3 μήνες. Άρα στην ουσία η αντιμετώπιση τώρα του διαβήτη, λίγο μας είπατε, υπάρχουν κάποιες ενέσεις ίσως που κάνατε, αρκετά φάρμακα, τι άλλο? Εγώ θα ήθελα να σταθώ και στο διαβήτη τύπου 1 που πια έχουμε φτάσει, τον ανικό είπαμε διαβήτη που είναι η πλήρης ένδυα ινσουλίνης, που πια έχουμε φτάσει στο επίπεδο του τεχνητού παγκρέατος, έχει έρθει πια αυτή η εποχή, όπου έχουμε τις αντλίες συνεχούς χορήγησης υποδόρειας ινσουλίνης, οι οποίες μάλιστα έχουν την ιδιότητα πια και το λογισμικό να μπορούν από μόνες τους να διορθώνουν το ζάχαρο χωρίς κάποια παρέμβαση από τον ασθενή. Οπότε θα ήθελα να σταθώ και σε αυτό και να πω ότι πια στην εποχή μας είναι αδιανόητο να υπάρχουν άνθρωποι που ακόμα να παιδεύονται με πάρα πολλά τρυπήματα μες στην ημέρα και να ταλαιπωρούνται με υπολογισμούς που πρέπει να κάνουν οι ίδιοι για να ρυθμίζουν το ζάχαρό τους. Άρα και γι' αυτό πάμε, ρωτάμε τον γιατρό μας, τον εμπιστευόμαστε και ακολουθούμε αυτά που πρέπει να κάνουμε. Είναι η γνωστή αντλία, αυτό που λένε, που ακούγεται πολύ τελευταία, αλλά λίγο δεν το ξέρουμε ακριβώς. Είναι η αντλία συνεχούς χορήγησης που είναι μικρή συσκευή, είναι μικρότερες και από κινητό, που υπάρχουν, που τοποθετούνται απάνω μας, που έχουν μετρητές 24 ώρες καταγραφής του ζαχάρου, οπότε ξέρουμε ανα πάσα στιγμή πόσο είναι το ζάχαρό μας και έχει και λογισμικό που παίρνει τις τιμές ζαχάρου του αίματος και υπολογίζει την ινσουλίνη που πρέπει να δώσει για να κρατήσει το ζάχαρό μας σταθερό. Και θέλω να πω ότι αυτό δεν είναι εξειζητημένη τεχνολογία και δεν μπορούν μόνο οι νέοι να τη χρησιμοποιήσουν. Πια έχουμε πάρα πολλούς ανθρώπους που είχαν πάρα πολλά από παιδιά διαβήτη τύπου 1 και τώρα είναι 65, 70, 75 χρονών και έχουν βάλει αντλία και έχουν πετύχει μια πάρα πολύ καλή ρύθμιση. Άρα στην ουσία ένα δικό σας μήνυμα για να κλείσουμε. Σε αυτούς που δεν έχουν, αλλά πρέπει να προστατευτούν γιατί είναι high risk όπως τους λέμε, αλλά και ένα ακόμη σε αυτούς που έχουν και που ταλαιπωρούνται πολλά χρόνια, όπως λέτε και εσείς, με τρυπήματα συνεχώς και ιδιαίτερα στα παιδιά που είναι πολύ πιο δύσκολο. Πείτε μας 2 λόγια και για τους μεν και για τους δεν, έτσι τι θα τους λέγατε εσείς γιατρός ότι πρέπει οπωσδήποτε να κάνουν. Καταρχήν, όσοι έχουν παράγοντες κινδύνου για να αναπτύξουν ζαχαρόδι διαβήτη τύπου 2, μπορούν με την κατάλληλη αλλαγή στον τρόπο ζωής, προσέγγιση, συμβουλή από ειδικούς, διατροφολόγους, διαβητολόγους, να αλλάξουν αυτά που πρέπει να αλλάξουν στη ζωή τους και να αποφύγουν την εκδήλωση της νόσου. Καταρχήν είναι πολύ σημαντικό να ξέρουμε ότι μπορούμε κάτι να το αποφύγουμε ή να το καθυστερήσουμε. Επίσης είναι πολύ σημαντικό να ξέρουμε ότι το φάρμακο δεν είναι μόνο δεν γιατρεύει από μόνο του, χρειάζεται και από εμάς μια προσπάθεια. Και πάντα να απευθυνόμαστε στους εξειδικευμένους, στους γιατρούς, στους γιατροφολόγους και να μην ακούμε ούτε για βότανα, ούτε για ματζούνια, ούτε για το τι έκανε η γειτόνισά μας. Και για το διαβήτη τύπου 1, να απευθύνονται σε ειδικούς και να εκμεταλλεύονται την τεχνολογία, γιατί πια η τεχνολογία μπορεί να μας κάνει τη ζωή μας πάρα πολύ εύκολη. Και εδώ θέλω να σταθώ και να πω ότι επειδή είπαμε για τον νεανικό τύπο διαβήτη, που είναι ο τύπο 1, ότι πρέπει να είμαστε πάρα πολύ alert σε επαγρύπνηση και για το διαβήτη τύπου 2 στα παιδιά, γιατί όπως είπαμε έχουν αυξηθεί τα ποσοστά και επίσης από μελέτες που έχουν γίνει έχει φανεί ότι πολλοί γονείς δεν καταλαβαίνουν, δεν έχουν συνείδηση ότι το παιδί τους μπορεί να είναι υπέρβαρο ή παχυσαρκό. Οπότε θα πρέπει και τα παιδιά να τα ελέγχουμε, να κάνουμε τις εξετάσεις αίματος, να προσέχουμε τη διατροφή τους, να ενθαρρύνουμε την άσκηση και γενικά να κάνουμε μια στροφή σε έναν πιο υγιεινό τρόπο ζωής. Γιατρέ μου, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Εγώ σας ευχαριστώ, ελπίζω να μην σας κούρασα. Καθόλου, ίσα-ίσα οι συμβουλές σας είναι πάντα υπερπολίτιμες. Χαίρομαι, να είστε καλά. Και εσείς.